Απλώς θέλω να πω το εξής, ότι έχουμε γεμίσει κουπίδια. Έχουμε γεμίσει κουπίδια στην πολιτική. Το είπα και το χθες στο ράδιο. Εδώ είναι ξεκάθαρα τα πράγματα. Αυτή η κυβέρνηση που είναι πάνω και αυτή που εκλέχθηκε με δημοκρατικές διαδικασίες είναι η κύρια υπεύθυνη για το όλο πρόβλημα και για το ξύλο που έχει πέσει στην Κερατέα. Αυτά τα πράγματα που συμβαίνουν αυτή τη στιγμή είναι πρωτόγνωρα. Το παιχνίδι, αγαπητοί φίλοι και φίλες, είναι στημένο. Τα ακούσατε προηγουμένως και από τον Περιφερειάρχη, ο Σγουρός βγήκε και είπε προεκλογικά ότι κοιτάξτε να δείτε κάτι, αν δεν το κάνω σε 2 χρόνια, εγώ θα παραιτηθώ. Η κυβέρνηση δεν το συζητάει καθόλου. Η Ευρωπαϊκή Ένωση θέλει να τα πάρει τα λεφτά ο Κόκολας, διότι έχει υπογράψει και προχθές, όποιος διάβασε, στην απάντηση που έδωσε ο Σγουρός στον Αλαβάνο, του έκανε μια ερώτηση, δεν ξέρω αν το διαβάσατε, γράφει ότι είμαστε εξαναγκασμένοι, κύριε Αλαβάνο, να πάρουμε τα 16,2 δις από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Λοιπόν, ποια είναι η λύση? Η λύση είμαστε μόνο εμείς. Ακούσατε κάτι. Τα είχαν έτοιμο. Νομίζαν θα κάνουν περίπατο και να βάλουν τα εργαλεία πάνω. Δεν περιμένανε αυτή τη μαγική αντίσταση του λαού, κύρια της Κερατείας και μετά του Λαβρίου. Αυτή η αντίσταση ήταν μαγική. Κόσμος, γριές, όποιος το έζησε αυτή την εικόνα, πραγματικά είναι μια εικόνα την οποία μας κάνει να παίρνουν ανάσες. Είναι μια εικόνα σε μια εποχή που ο καθένας από την μεριά του έχει βολευτεί, να βλέπεις κόσμο να χτυπάνε οι καπάδες στην εκκλησιά και να βγαίνει όλος ο κόσμος 2.000 κάτω στο μπλοκ, γύρω στις 2.30 ώρα το πρωί. Λοιπόν, αυτό δεν το είχαν υπολογίσει. Εγώ θεωρώ ότι παίζουν αυτή τη στιγμή. Παίζουν το σκύλο με τη γάτα. Ψάχνουν να βρουν πόσο αντέχουμε. Θεωρώ ότι για να αντέξουμε βασική προϋπόθεση είναι να διατηρήσουμε την ενότητά μας. Δεν είναι αυτή τη στιγμή η ώρα ούτε να αναλύσουμε γιατί είμαστε λίγοι εδώ στο Λαύριο και γιατί δεν έρχεται ο κόσμος. Δεν είναι η ώρα αυτή να το πούμε. Θεωρώ όμως ότι πρέπει η βασική αρχή είναι να είμαστε ενωμένοι, διότι διαφορετικά παντού από δίπλα μας υπάρχουν παγίδες. Θεωρώ ότι πρέπει να συνεχίσουμε τον μπλόκο, πρέπει να βγούμε σε επαφή και είμαστε σε επαφή με την Κερατέα. Όταν είχα πάει προχθές πάνω στη γραμματεία να κάνω μια παρένθεση, δεν είναι τυχαίο ότι όλα ξεκινήσανε σε μια περίοδο η οποία είναι νεκρή. Στην παράδοση και στην παραλαβή της εξουσίας. Θεωρούσαν ότι είχαν όλες τις συνθήκες, είχαν δει και τον καιρό ότι έκανε κρύο, σου λέει δεν θα πάνε, θα τα περάσουμε όλα. Αυτή τη στιγμή, από ό,τι έχω πληροφορία, η νέα Δημοτική Αρχή θα αλπιστεί μάλλον Κυριακή, θα βγει μέσα από την νέα Δημοτική Αρχή. Ο κύριος Ιατρού είπε ότι θέλει να παραδώσει, εδώ είναι το πρόβλημα το μεγάλο, ότι θέλει να παραδώσει την Προεδρία της Συντονιστικής Επιτροπής, που είναι πρόεδρος της Συντονιστικής Επιτροπής. Από εκεί και πέρα γίνονται συζητήσεις. Θεωρώ ότι θα βγουν τα καινούργια όργανα και νομίζω θα πάρει η σάρκα και μορφή και η καινούργια Δημοτική Αρχή. Εγώ το μόνο που θέλω να πω είναι εγγύησή μας είναι να είμαστε όσο το δυνατόν περισσότεροι εδώ και από εκεί και πέρα ο Θεός να βλογίσει τα μυαλά τους, διότι πραγματικά έχουν βάλει όχι μόνο με το θέμα το ΚΙΤΑ, γενικότερα την Ελλάδα σε ένα μεγάλο τούνελ που ο Θεός να βοηθήσει να βγούμε, τίποτα άλλο. Το ΚΙΤΑ είναι ένα κομμάτι το ΚΙΤΑ της Κερατέας, είναι μόνο ένα κομματάκι παζλ στην όλη υπόθεση που παίζεται αυτή τη στιγμή και συνολικότερα στην Ελλάδα. Θεωρώ ότι πάμε από το κακό στο χειρότερο και η μόνη αντίσταση την οποία μπορεί να υπάρξει είμαστε μόνο εμείς οι πολίτες και κανένας άλλος. Τίποτα άλλο και ο Θεός να τους ευλογήσει. Τίποτε. Είμαι ο Σκουλικαρίτης ο Σωτήρης. Συμμετέχω στο συντονιστικό όργανο και θα ξεκινήσω με κάτι
το λέω συχνά όταν υπάρχουν δυσκολίες και προβλήματα. Θέλω να υπενθυμίσω στους συμπολίτες μου απόψε που είναι εδώ, παρευρίσκονται εδώ, αλλά και γενικότερα στους συμπολίτες μου στο Λαύριο, και να τους θυμίσω, το είπα και προχθές στο ραδιοφωνικό σταθμό, ότι ο Δήμος Λαβρεωτικής είναι ένας ιστορικός Δήμος. Ανέκαθεν όλοι οι πολίτες, οι κάτοικοι αυτής της πόλης, έδωσαν αγώνες, προσπάθησαν, μόχθησαν και αντιστάθηκαν. Και πάντοτε τα αποτελέσματα ήταν νικηφόρα. Θέλω λοιπόν να υπενθυμίσω ότι με τον μπλόκο αυτό απόψε δεν συμπαραστεκόμαστε απλά στους πολίτες και ορατές. Αγωνιζόμαστε μαζί για να μην έρθουν τα σκουπίδια εδώ. Και αυτό θα ήθελα να γίνει κατανοητό. Χθες και προχθές δικάστηκαν κάποια παιδιά. Θα μπορούσε να ήταν τα δικά μας τα παιδιά. Θα μπορούσαν να είναι οι γονείς που ήταν εκεί να είμαστε εμείς. Το λέω αυτό γιατί μου είναι αδιανόητο σε 10.000 κατοίκους δεν βρέθηκαν 50 άνθρωποι εχθές για να πάμε στα δικαστήρια να συμπαρασταθούμε. Θέλω λιγάκι να το δούμε διαφορετικά και να το σκεφτούμε αυτό. Επειδή αυτός ο αγώνας δεν θα τελειώσει γρήγορα. Θα είναι μακρύς και δύσκολος. Θα πρέπει λοιπόν όλοι οι πολίτες του Λαυρίου να συμπαρασταθούμε και να αγωνιστούμε μαζί. Δεν είναι πρόβλημα μίας μόνο περιοχής. Είναι ένα γενικότερο πρόβλημα. Και πιστεύω ότι στο τέλος, όπως και παλαιότερα, η νίκη θα είναι δική μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν μου αρέσουν και εμένα τα πολλά λόγια. Να δούμε τώρα τι κάνουμε. Είναι γνωστό ότι συμπαραστατόμαστε στον αγώνα των κατοίκων Λαβρεωτικής, με τη φωνή μας, με τις δυνάμεις μας. Ανησυχήσαμε αυτό το διάστημα, κακά τα ψέματα. Το Λαύριο έχει και φωνή και δύναμη και όπως υπόθηκε στους αγώνες είμαστε δοκιμασμένοι και ουσιαστικά απογοητευτήκαμε για λίγο όταν βλέπαμε εδώ στον μπλόκο 10 ή 20 άτομα. Απορρίσαμε γιατί δεν μας ενδιαφέρει το θέμα. Αναρωτηθήκαμε μήπως έχει απογοητεύσει τον κόσμο όλη αυτή η κατάσταση, όπως το λέμε και εμπεγμό. Κάποιοι θα δυσαρεστηθούν. Γιατί όλα αυτά τα χρόνια ορισμένοι επένδυσαν πάνω στο θέμα κομματερής. Κατά τα ψέματα. Μέχρι σήμερα οι προτάσεις που είχαμε, ο αναπτυξιακός σχεδιασμός έφερε αποτέλεσμα ή έδινε μια προοπτική στο ζήτημα αυτό. Αποδείχθηκε ότι δεν οδηγούσε πουθενά. Δεν θα μπορούσε να λειτουργήσει. Οι Δήμοι να αναλάβουν τη διαχείριση των σκουπιδιών πώς, με ποιες υποδομές και σε ποια προοπτική. Για την παρέλαση των ιδιωτών, θα μου επιτρέψει ο κ. Δήμαρχος εδώ, έχουν παραδείγματα και θα πω περιοχές. Το Κοροπή λοιπόν όταν απορρίφθηκε από τον ενιαίο σύνδεσμο Δήμων και Κοινοτήτων, αναγκάστηκε, υποχρεώθηκε ή έτσι λειτουργήσε να μεταφέρει τα σκουπίδια του με ιδιωτικά αυτοκίνητα. Το γνωρίζετε κύριε. Όπως επίσης το άλλο δίδυμο γραμματικό και πολυδέντρη κοινότητα, το ίδιο πράγμα ήταν. Άρα λοιπόν, αν πηγαίναμε τη λύση, δεν έφερνε και δεν φέρνει αποτέλεσμα. Τώρα, περιφερειακός σχεδιασμός. Και αυτό υπόθηκε σε όλους τους τόνους και λέγεται και σήμερα. Από τον νεοεκλεγέντα περιφερειάρχη, που τουλάχιστον και το προπαγανδίζει και το στηρίζει ακόμα, που σημαίνει ότι αυτή η λύση πάλι δεν έχει αποτέλεσμα, δεν έχει όφελος ο κόσμος, η όλη τεχνολογία, η λαγροτική όπως έχει διαπραγματευτεί σήμερα. Έχει απορριφθεί σε εισαγωγικά ο κεντρικός σχεδιασμός που επιμένουμε, παλεύουμε, φωνάζουμε αυτά τα χρόνια.
Και αυτή τη στιγμή δεν ήθελα να πω δύο κουβέντες, γιατί υπάρχει κάποιος τώρα στα ακροατήρια να μιλήσουμε ή να εμφανιστούμε. Μας γνωρίζει ο κόσμος. Κοιτάξτε, το να παλέψουμε συγκεκριμένα, με πλαίσιο, με αιτήματα, αυτό είναι το ζητούμενο σήμερα. Και υπάρχει ένα έλλειμμα στο όργανο που λέγεται στο νηστικό όργανο της ολής της περιοχής, είναι δύο κομμάτια όπως ξέρετε, και τουλάχιστον όσο καιρό είμαστε εδώ, δεν υπάρχει κανένα σύνδεση. Προτείναμε κοινή γραμματεία, προτείναμε να βάλουμε τους προγραμματισμούς, τους στόχους μας, τις σκέψεις μας κάτω, μέχρι τώρα δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Και δεν νομίζω, βεβαίως καλή πρωτοβουλία των δημάρχων, να υπάρχει μια διαδημοτική συζήτηση, συνάντηση και μια διαβούλευση, αλλά από ό,τι ακούσατε και σήμερα δεν έχει και νόημα. Άρα λοιπόν ο αγώνας πρέπει να στραφεί σε άλλη βάση. Οι μηχανισμοί των Δήμων της ευρύτερης περιοχής να λειτουργήσουν όπως και προεκλογικά. Να συσπυρώσουμε τον κόσμο. Να ευαισθητοποιήσουμε τον κόσμο. Υπόθηκε και το γνωρίζουμε όλοι ότι ένα κομμάτι της ζωής μας αφορά όλη την περιοχή, υποβαθμίζει την περιοχή μας. Δεν πρέπει να μείνουμε στα πρώτα χέρια, δεν πρέπει να αδιαφορήσουμε, δεν πρέπει να πούμε ότι αφορά την Κερατέα. Ανήκει στην Κερατέα το σημείο αυτό. Όχι. Είναι της περιοχής της αγροτικής. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να το αποβάλουμε από μέσα μας, από πάνω μας, πρέπει να παλέψουμε ενιαία, να δώσουμε μια δυναμική απάντηση και πρέπει αυτοί που δεν άκουσαν ή δεν ακούν ακόμα να καταλάβουν ότι ο λαός εδώ αντιστέκεται, είναι αποφασισμένος και θα νικήσουν. Δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά. Δεν μπορούμε να σχεδιάζουμε έτσι απλά επί χάρτου και να λέμε πού είναι ο ένας, πού είναι το όργανο, τι πρωτοβουλίες θα πάρουμε και σε καμιά περίπτωση δεν μπορούμε να υιοθετήσουμε και ακραίες περιπτώσεις. Πρέπει να προφυλάξουμε τα παιδιά μας. Δεν ωφελεί ο κλεπτοπόλεμος, ο πετροπόλεμος. Είδαμε την κατάληξη. 9 συλλήψεις. Σαλακώθηκαν 9 παιδιά. Υπόθηκε όταν βρήκαν ελεύθερα. Όχι κύριοι. Παραπέμπονται στην αστική δικάση. Έτσι. Κάποια κακόνικητα. Άρα λοιπόν, όταν βάζεις με έναν ιδιωτικό στρατό, με τέτοιες μορφές, που ουσιαστικά πάλι εμείς θα βγούμε χαμένοι. Πρέπει να περιφρουρήσουμε τον αγώνα μας, τα νέα παιδιά που βεβαίως δικαιολογημένα ανησυχούν, γιατί διεκδικούν ένα καλύτερο μέλλον, μια καλύτερη ζωή και πρέπει να δείξουμε και εμείς το παράδειγμα, τουλάχιστον να αγωνιστούμε σε μια τέτοια βάση, με έναν κοινό στόχο και νομίζω, θα κάνω μια πρόταση, να παλέψουμε στις νέες προτάσεις. Η χειροθέτηση νεοαρχικά δεν έκλεισε. Μπορούμε να πούμε σε όλους τους τόμους και όλες οι παρατάξεις ότι βεβαίως είστε υποχρεωμένοι να χειροθετήσετε άλλους χώρους εντός ακόμα και εκτός Αττικής. Να επιμείνουμε και όχι να πηγαίνουμε προτάσεις, ναι μεν αλλά, ο συνδυασμός δεν πέτυχε αυτός, κάτι άλλο να βρούμε και εν πάση περιπτώσει ήμουνα στο Νομαρχικό Συμβούλιο προχθές. Οι πιέσεις που δέχτηκε το όργανο αυτό, από ό,τι έλεγε ο νομάρχης Διοικορής, ήταν πολλές, αχώρητες. Μιλούσαν λοιπόν όλοι αυτοί που έχουν και η δίκευση και τεχνολογία και η οικονομική επιφάνεια για καύση, για πυρόληση, για υδρόληση, για θερμικό πλάσμα, ό,τι θέλετε από του. Οι προτάσεις πολλές. Το κεφάλαιο είναι εδώ. Ο Κόμπολας περιμένει παρακάτω. Και βέβαια να ξέρετε κάτι, ότι αν αφαιθούμε στην τύχη και στο ρέξιμο με αυτόν, υποθηκεύονται και τη ζωή μας. Ακόμα και αυτό το κόστος των σκουτουδιών, που σήμερα είναι 42 ευρώ τόνος στους Ευρωπαϊκούς Δημαρχίες. Με αυτή την περισσότερο λίγο. Με την περίπτωση αυτή της καύσης, που εδώ πρώτες άκουσα και απόρρισα ότι είναι χιτά μια ξεπερασμένη μέθοδος. Παύλα χιτή. Τι θα πει χιτή? Η υγειονομική σταθής υπολοιμάτων και υπολείμματα. Άρα λοιπόν αυτή η επεξεργασία, το εργοστάσιο, είναι λοιπόν ο ιδιώτης, ο επιχειρηματίας, άρα λοιπόν το κόστος από 42 θα πάει 152, τριπλασιασμός, άρα λοιπόν μετακυλάει αυτές τις πλάτες τις δικές μας μέσω των δημοτικών τελών και πάει λέγοντας. Αν λοιπόν αφήσουμε την οικονομική κρίση μπροστά μας, τα βάρβαρα μέτρα, την ποιότητα ζωής, το βιωτικό επίπεδο μας να καταστραφεί, τότε μπορούμε να μας πείτε μας.